Πραγματικά όμορφη και περήφανη είναι ολόκληρη η Κρήτη από άκρου σ' άκρο. Από τη Γραμπούσα είσαι με το Τομπλού μοναστήρι, όπως την όριζε ο Καζαντζάκης. Κάθε τόπος του νησιού, ωστόσο, έχει τη δική του ξεχωριστή ομορφιά, το χαρακτήρα, την ταυτότητα που τον κάνει μοναδικό. Γοητευτική και αρχαίγονη η Σιτία, ζωντανεύοντας το μύθο του Ερωτόκριτου και της Αρετούσας, είναι το ήμερο πρόσωπο της Κρήτης, που γελάει, που τραγουδάει, που μιλά στον επισκέπτη γεμάτη γλυκύτητα. Το ανατολικό άκρο της Κρήτης είναι ένας ανεξερεύνητος για τους πολλούς παράδεισος της φύσης, του πολιτισμού, της παράδοσης, αλλά και λαμπρό δείγμα της σύγχρονης ανάπτυξης, της οικολογίας, του αγροτουρισμού, της πράσινης οικονομίας. Ο τόπος αυτός είναι πραγματικά ευλογημένος. Διαθέτει στοιχεία εξωτικά, με το φοινικό δάσος Βάη, τους αμόλοφους, τα δάση των κέδρων και τις μπανανιές, τα άλλα είδη της αφρικανικής βλάστησης και τον καυτό ήλιο να λάμπει στα γαλαζοπράσινα νερά. Η Σιτία είναι η αρχαία πύλη της Ανατολής, σύμφωνα με τους αρχαιολόγους, τόπος συνάντησης και επικοινωνίας της μινωικής Κρήτης με τους μεγάλους πολιτισμούς της Ανατολής και της Αιγύπτου. Τα μινωικά λιμάνια της Άκρου, του Παλεκάστρου, του Πετρά της Σιτίας, του Μόχλου και της Ψήρας άκμασαν ως μεγάλα ναυτικά και εμπορικά κέντρα. Πόλεις ισχυρές, με λαμπρά ανάκτορα, μέγαρα και ιερά, εργαστήρια τεχνών και εστίες πολιτισμού. Πολλά έχει φέρει στο φως η αρχαιολογική σκαπάνη, ενώ οι ανασκαφές συνεχίζονται και αποκαλύπτουν κάθε χρόνο νέους πολύτιμους θησαυρούς. Το αρχαιολογικό και το λαογραφικό μουσείο της πόλης της Σιτίας είναι από τα καλύτερα και πλουσιότερα στη χώρα, ενώ θαυμάσια μουσεία και συλλογές προσφέρουν στον επισκέπτη σημαντικά στοιχεία για την πολιτιστική κληρονομιά του τόπου, στη Μονή Τοπλού, στο Παλέκαστρο, το Χαμέζι, το Χανδρά και τους Πεύκους. Αλλά και η σύγχρονη Σιτία μπορεί να νιώθει υπερήφανη. Παράγει το καλύτερο και πιο πολυβραβευμένο ελαιόλαδο στον κόσμο, εκλεκτά κυπευτικά και εξαιρετικής ποιότητας βιολογικά προϊόντα, παραδοσιακά γλυκά και βέβαια φημισμένα κρασιά και τσικουδιά, έχοντας δίκαια κατακτήσει το προσωνύμιο οικολογικό περιβόλι της Ευρώπης. Τα αγνά προϊόντα της σιτιακής γης εξάγονται σε πολλές χώρες του κόσμου, ενώ ο κάθε επισκέπτης μπορεί να τα γευτεί στα εστιατόρια και τις ταβέρνες όλων των χωριών της επαρχίας. Παράλληλα, η λαϊκή πολιτιστική παράδοση διατηρείται ζωντανή μέσα από ποικίλες καλλιτεχνικές δράσεις και ποιοτικές εκδηλώσεις που διοργανώνονται κατά το πλείστον τη θερινή περίοδο, οπότε και ο αριθμός των επισκεπτών αυξάνεται σημαντικά. Η Σιτία προσφέρεται για κολύμπι και θαλάσσια σπορ, τόσο σε οργανωμένες όσο και σε ερημικές παραλίες, ικανοποιώντας μέσα από τον πλούτο των επιλογών που διαθέτει την οικογένεια, τη φιλική παρέα, αλλά και τους μοναχικούς λάτρεις της περιπέτειας και της μοναξιάς. Η επαρχία Σιτίας αποτελεί ενιαία τουριστική ενότητα με τις τουριστικές της περιοχές. Η πόλη της Σιτίας, ο Μακρύγελος και ο Κουτσουράς, το Παλέκαστρο και η Ζάκρος, ο Ξερόκαμπος και ο Μόχλος,
χωρίς να είναι κορεσμένες, διαθέτουν όλα τα είδη ξενοδοχείων και καταλυμάτων σε τιμές προσιτές, οι οποίες ανταποκρίνονται πλήρως σε ένα ποιοτικό επίπεδο φιλοξενίας. Η Σιτία όμως πρωτοπορεί και στη φιλική προς το περιβάλλον ανάπτυξη, καθώς είναι η πρώτη περιοχή παγκοσμίως σε αξιοποίηση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας με τη λειτουργία αιωλικών και φωτοβολταϊκών πάρκων. Οι κάτοικοι της Σιτίας σας περιμένουν να τη γνωρίσετε. Όπως λέει και ο ποιητής Κωστής Φραγκούλης Αντέος, «Καλοί γρικούνται οι εστιακοί, καλούς τσιμαρτυρούνε, στη λύρα κατεχάριδες και του χορού μαστόρι, βραγοί και ανοιχτοχέριδες».